Τι ωραία σειρά που ήταν το Daredevil της Marvel στο Netflix. 3 υπέροχες σεζόν, με υπέροχο ξύλο, φοβερές ερμηνείες, απίστευτο και βαθύ story, low budget σειρά σε σχέση με τις υπόλοιπες του Disney Plus που ακολούθησαν, αλλά το όλο feeling για μένα είναι πραγματικά περίγραπτο. Είναι σαν να διάβαζα τα comics του Frank Miller και τα μετέπειτα του Bendis σε λιγότερο βαθμό. Όταν όμως το φθινόπωρο του 2018 βλέπουμε ότι οι σειρές ακυρώνονται, όλες οι σειρές της Marvel, τότε καταλαβαίνουμε ότι θα δούμε μια πτώση στην ποιότητα. Θα έπρεπε να πούμε αντίο στα πιο ενήλικα θέματα των σειρών αυτών, στη βία και στην πολυδιάστατη φύση των story του Daredevil. Άνοιξη του 2025. Το Daredevil Born Again βγαίνει στο Disney Plus, η σειρά ολοκληρώνεται μέσα Απριλίου και όλοι όσοι την είδαμε αναρωτιόμαστε: επιβεβαιώθηκαν οι φόβοι μας ή η Disney μας διέψευσε? Για να δούμε. Αν δεν θέλεις να μάθεις τι γίνεται στο Daredevil Born Again, μην συνεχίσεις γιατί ακολουθούν spoilers. 7 χρόνια μετά το τέλος της σειράς του Netflix, ο Matt Murdock είναι πλέον ένας φτασμένος δικηγόρος, συνεχίζει να είναι ο Daredevil και εκεί που αράζει με την παρέα του στο Josie's, ο Bullseye επιτίθεται στην παρέα και στο μπαρ και σκοτώνει το Foggy. Ναι, αυτό συμβαίνει στα πρώτα 15 λεπτά της νέας σειράς. Ο Daredevil παλεύει με τον Bullseye, τρώει βρωμόξυλο, αλλά ο Foggy πεθαίνει και τον βλέπουμε να ξεψυχάει στα χέρια της Karen. Και είμαστε όλοι, όπα, τι έγινε μόλις τώρα? Και γιατί έγινε? Για μένα όμως το highlight αυτής της σκηνής δεν είναι ο θάνατος του Foggy. Είναι το γεγονός ότι ο Matt πετάει από την ταράτσα τον Bullseye. Παραβιάζει τον ένα και μοναδικό κανόνα του. Οπότε στο πρώτο επεισόδιο βλέπουμε τον Matt ουσιαστικά να σκοτώνει έναν άνθρωπο, παρότι ο Bullseye επιβιώνει, και να χάνει τον καλύτερο του φίλο. Βλέπουμε μετά τη δίκη του Bullseye, ο οποίος μπαίνει στη Σόβια φυλακή, αλλά όλοι ξέρουμε ότι θα βγει εννοείται. Βλέπουμε τη Vanessa Fisk να έχει αναλάβει αυτή τα ενία του υποκόσμου, μιας και ο Kingpin λείπει λόγω των γεγονότων των σειρών Hawkeye και Echo, που μάλλον κανείς δεν έχει δει. Έπειτα τον βλέπουμε να γίνεται δήμαρχος της Νέας Υόρκης και αυτό. Αν εξαιρέσουμε 2 max 3 γεγονότα σε όλη τη σειρά, μέχρι και το 8ο επεισόδιο δεν γίνεται κάτι άλλο συνταρακτικό και σημαντικό. Η σειρά κάνει time jump στο μέλλον για κάποιο λόγο. Βλέπουμε τον Matt να είναι επιτυχημένος δικηγόρος και να έχει παρατήσει τον Daredevil γιατί έχασε το φίλο του. Αλλά αυτό. Τα μόνα highlights που χρειάζεται να αναφέρω είναι ότι κάποια στιγμή εμφανίζεται ο White Tiger, vigilante κι αυτός, αθωώνεται και την ίδια μέρα της αθώωσής του πεθαίνει. Το σκοτώνει κιόλας. Και shout out στον ηθοποιό που ήταν πολύ καλός και rest in peace εννοείται. Μετά εμφανίζεται ο Muse, ο οποίος είναι πολλά υποσχόμενος, επιτίθεται στην καινούργια κοπέλα του Matt. Ο Daredevil τον σταματάει και τον σκοτώνει η ίδια η κοπέλα του Matt. Και το οποίο θα παίξει ρόλο στη σειρά μετά για 3 λεπτά. Θα αναφέρει μια τάγα η κοπέλα του και τέλος. Έχουμε ένα filler επεισόδιο, το επεισόδιο με την τράπεζα, που εμένα μου άρεσε, αλλά δεν κατάλαβα τι ήθελα να πούν. Έχουμε 9 επεισόδια και βάζετε filler. Ελπίζω να ξέρετε τι κάνετε. Έχουμε μια σκηνή που εμφανίζει το Punisher. Σκηνάρα, John Bernthal, αδερφός, και αυτό. Δεν γίνεται τίποτα άλλο στη σειρά. Ο Kingpin αναλαμβάνει τη δημαρχία της Νέας Υόρκης, διαθέτει τους πάντες, έχει δικά του τσιράκια παντού. Πράγματα ναι μεν ανεμενόμενα, αλλά όχι που δεν έχουμε ξαναδεί από την ίδια σειρά. Ναι, γιατί εγώ το θεωρώ συνεχεία της. Πρέπει να φτάσουμε στο 8ο και στο 9ο επεισόδιο, δηλαδή λίγο πριν τελειώσει η σειρά, για να ξαναπάρει μπρος η πλοκή. Αποκαλύπτεται ότι τον Foggy τον σκότωσε η Vanessa για να μην αποκαλυφθούν κάποια σχέδιά της. Εμφανίζει το Punisher, παίζει βρωμόξυλο με τους αστυνομικούς που χρησιμοποιούν το logo του για να κυνηγάνε vigilantes. Ο Kingpin βάζει σε lockdown τη Νέα Υόρκη. Ο Daredevil λέει ότι πρέπει να φτιάξουμε στρατό γιατί αυτή είναι η πόλη μου. Και εκεί που περιμένεις να δεις τους Defenders, Spider-Man και γενικά τους ήρωες της Νέας Υόρκης, βλέπεις τους καινούριους χαρακτήρες που δεν σε νοιάζει κανένας. Πέρα από την Karen, που είναι παλιός χαρακτήρας. Και αυτό ήταν το Daredevil Born Again. Η σειρά δεν είναι κακή. Απλά το αποτέλεσμα είναι λίγο άνισο. Έχεις τα πρώτα 2 επεισόδια που γίνεται χαμός και θυμίζουν την παλιά σειρά. Έχεις επίσης το 8ο με το 9ο που είναι συνέχεια ακριβώς της προηγούμενης σειράς. Και έχεις το ενδιάμεσο που είναι αδιάφορο. Δηλαδή, αν δεις αυτά τα 4 επεισόδια που ανέφερα, νομίζω είναι και δεν δεις τα υπόλοιπα. Charlie Cox και Vincent D'Onofrio κουβαλάνε κυριολεκτικά όλη τη σειρά. Αλλά και πάλι η σειρά μοιάζει ασύνδετη. Λίγο τσαπατσούλη και σε μερικές στιγμές είναι ένα δικαστικό δράμα πολύ πιο βαρετό από αυτό που είχαμε στην παλαιότερη σειρά. Πέρα από τη δίκη του White Tiger. Και σε άλλες στιγμές θύμιζε τις σειρές του Arrowverse, τις οποίες τις καταδεσκεδάζαμε, αλλά αναγνωρίζαμε ότι δεν είναι και το καλύτερο προϊόν που υπάρχει εκεί έξω.
Και είναι κάπως ανεξήγητο αυτό, γιατί η σειρά έχει το μεγαλύτερο budget από την σειρά του Netflix. Οι ηθοποιοί ήταν εκεί, ο κόσμος ήταν εκεί και την περίμενε, αλλά αποδείχθηκε κατώτερη των προσδοκιών. Χωρίς να σημαίνει ότι είναι μια κακή σειρά. Δεν σε νοιάζει καθόλου ότι θα συμβεί στην συνέδριο του Ματ, τον φίλο του, τον καινούριο, και δεν γενικά σε κανέναν. Είναι απλά σαν να προσπάθησαν να βάλουν τους side characters τη σειρά του Netflix χωρίς την ψυχή. Και τελικά αυτό είναι που λείπει από αυτή την σειρά. Και αυτός είναι ο λόγος που για τα τελευταία 2 επεισόδια φέρανε την παλιά ομάδα του Netflix. Μπας και σωθεί. Και για εμένα σώθηκε. Ναι, ξέρω, δεν φαίνεται αυτό από αυτό το review, αλλά για μένα έχει σωθεί και συνεχίζει την ιστορία της Netflix σειράς λίγο παρακάτω. Όχι τέλεια εννοείται, αλλά περιμένω πώς και πώς τη δεύτερη σεζόν. Να συμπληρώσω εδώ ότι ένα ακόμα στοιχείο που έλειπε, το οποίο υπάρχει στα κόμιξ, είναι ο καθολικισμός του Ματ. Δεν εννοείται Daredevil χωρίς να βλέπεις τον καθολικισμό σε κάθε επεισόδιο. Τα ηθικά διλήμματα του Ματ. Είδαμε μεν κάποιους ηθικούς προβληματισμούς, αλλά δεν είναι πράγματα που δεν έχουμε ξαναδεί. Τα κάνανε και χειρότερα από τη σειρά του Netflix. Χάρηκα που επέστρεψε ο Γκαβός και τον είδαμε ξανά στο Disney Plus, στην τηλεόραση. Ο Charlie Cox είναι ο Matt Murdock και ο Daredevil. Με τον ίδιο τρόπο που ο Robert Downey Jr. είναι ο Iron Man και ο Hugh Jackman είναι ο Wolverine. Είναι η χειρότερη σειρά που θα δεις ποτέ? Σε καμία περίπτωση. Για μένα είναι ίσως η καλύτερη σειρά του Disney Plus. Με εξαίρεση την πρώτη σεζόν του Loki, και αυτό έτσι και έτσι. Έχει πολλά περιθώρια βελτίωσης. Το source material είναι αστήρευτο και τα θέματα που πραγματεύεται το comic μπορούν να σταθούν στο Disney Plus, μιας και δεν υπάρχουν πλέον περιορισμοί όσον αφορά το budget. Και αν τα ρεπορτάζ και τα leaks είναι σωστά, τότε στη δεύτερη σεζόν πρώτον θα έχουμε ένα adaptation του Shadowland, πολύ ωραίο comic run, και την πλήρη επιστροφή της παλιάς δημιουργικής ομάδας του Netflix. Και αν αναρωτιέσαι αν πρέπει να το δεις ή όχι, τότε ναι, να το δεις. Ένα solid 7 με 7,5 στα 10 σε σχέση με ό,τι έχει βγάλει Marvel μετά το Endgame ξεχωρίζει. Το τι φέρνει το μέλλον στο street level του MCU δεν το ξέρω. Ελπίζω όμως να πάρουν τις σωστές αποφάσεις, να δούμε πάλι τους Defenders, κάποιον Spider-Man ενδεχομένως, και να αφήσουν τους δημιουργούς να κάνουν αυτό που ξέρουν καλύτερα. Δηλαδή να δημιουργούν. Μόνο έτσι θα πάει μπροστά η Marvel και μόνο έτσι θα αναστηθεί το super hero είδος. Ιδάλλως, η αποτυχία του DC Universe είναι 2 προϊόντα μακριά. Εσάς πώς σας φάνηκε η αναβίωση του Daredevil? Σας άρεσε? Θα δείτε την επόμενη σεζόν? Πείτε μου κάτω στα σχόλια. Και αν σας άρεσε το βίντεο αυτό, κάθε like, κοινοποίηση και subscribe στο κανάλι θα μας βοηθήσει να δούμε και άλλες σύντομες αναλύσεις για πράγματα που μας αρέσουν. Μέχρι τότε όμως μην ξεχνάς ότι... I'll be back.